έφυγε, δεν μπορεί να πήρε παππούς αίμα, τώρα με τα σκυλιά δεν μας το βρει. Δεν ξέρω και... Αλλά δεν βγήκαν στα καρτέρια. Στη Δαφνώνα τα στρώνουμε και τα τρία επάνω. Όχι κάτω στο δεν. Εδώ, πού είναι. Για να τα πάμε Σμύρνη. Αυτό θα πέσει, στη μέση θα το δέσει. Εκείνο πώς θα το δέσουμε. Ναι, εγώ θα σας πάρω τηλέφωνο, θα δεις για τις σκουές. Όχι έτσι ρε. Τρία τριαντάρια είναι. 35. Όχι. Βάλ τώρα έτσι για μισέ τόσο. Όχι ρε, βάλτε το πάνω ρε. Εδώ ρε, κοιτάλω στο καπό ρε. Άκουσε με. Εδώ, δεν πειράζει, θα σηματώσει. Θα το πλύνουμε ρε παιδί, Θα το πλύνουμε. Βάλε πάνω στον ουρανό και... Τώρα στο καπό θα πάει. Αγδαρτά. Έλα νυχάτη. Α, μπράβο, Τράβα έτσι και εσύ λίγο. Παναγιώτη, κράτα από εδώ λίγο το βίντεο να τραβάει. Τα παιδιά. Αυτό θέλει κοινή μεγάλα. Θα πάρουμε. Πρέπει να έχει μέσα. Έτσι το βάλεις, μπράβο, έτσι φικρέτ. Πρέπει να έχει μέσα. Έχει μέσα. Έχει μέσα σκηνή. Κάτσε. Τώρα τα σκυλιά τι τα πατώνει στα γουρούλια, λαγό σκυλιά δεν είναι αυτά. Άστα να τα κάνει γουρνό σκυλά ρε. Πίσω εδώ. Αυτό, Αλαντίν, αυτό είναι το πιο καλό έτσι που το έβαλε. Αλαντίν, έλα πάρ' το. Τσάκουμε από τα αυτιά ο άλλος. Βάλ' το μπροστά στο καπό αυτό, το τρίτο. Έλε, Αλαντίν. Πιο μπροστά ρε. Καλά είναι έτσι, Σούζα έχει κάνει. Καλά είναι. Ξέρεις, άμα το δεις θα τρελαθείς. Ποιο πήρες τηλέφωνο? Ο Γιαννάκης πήρε. Ποιος Γιαννάκης? Τέτοιος, ο Φαρμάκας. Δεν μπορούσε να μιλήσει. Γιατί του έλεγα να έρθει. Πάρε τα παιδιά από εκεί, πάρε το πρώτο. Τα παιδιά αυτά είναι καλύτεροι. Δεν υπάρχει καλύτερη από αυτούς. Τι έγιναν η παρέα μας. 22 Νοεμβρίου είναι. 22, ναι. Έλα, Όχι έτσι ρε, μπροστά το κεφάλι, πίσω τα πόδια. Ρε δεν ξέρετε, μπροστά το κεφάλι ρε στη μούρα, άνα έτσι. Και έτσι άνοιξε το εκεί θα το πλένουμε τα μάξι. Δεν το πλέσουμε, το θέμα το πίσω, πώς το δέσουμε. Θα σου πω εγώ, περίμενε, έρχομαι.